Γεια σας, είμαι η Όλγα και αυτό που έχω τώρα στο ποτήρι είναι η νησίσιμο γάλα. Γάλα από σπόρια κολομβίδας, πάρα πολύ νόστιμο, πάρα πολύ θρεπτικό, έχει βιταμίνες, έχει. Θα σας γράψω να μην τα λέω. Πώς το πίνουμε και πότε το πίνουμε. Το πίνουμε όταν θέλουμε, όποια μέρα θέλουμε. Καλύτερα, είναι πολύ ωραίο πρωινό. Γιατί γίνεται γρήγορα, δεν χρειάζεται πολλά λεφτά να ξοδέψετε να έχει ένα ποτηράκι τέτοιου γάλα και το πίνετε μικρές γουλίτσες πρωινή ώρα. Για πρωινό, απλά θα πιω το γάλα το ποτήρι αυτό και μετά από μία ώρα θα πάω κάτι άλλο για να μπορούν οι βιταμίνες και η χνοστοιχεία που θα πιω για να μπορούν να δουλέψουν, να λειτουργήσουν, για να αλλάξουν λίγο τον οργανισμό και την λειτουργία του οργανισμού. Είναι πολύ καλή πρόταση για νησίσιμη μέρα. Είναι πάρα πολύ καλή πρόταση για να κεράσετε τις φίλες. Τώρα η φίλη μου κάθεται δίπλα, γελάει, γιατί με αυτή να κάναμε το γάλα. Εγώ ήμουνα κάμεραμάν και αυτή μαγείρισα. Θα τα δείτε τώρα όλα αυτά. Σας εύχομαι να είστε καλά. Κοιτάξτε τη δική μας πρόταση για νηστεία. Και τα λέμε. Πάρα πολύ απλά τα βήματα. Κοιτάξτε λίγο, εδώ πέρα στο βάζο έχω 2 κουταλάκια σούπας σπόρια από την κολουγγίθα. Έτσι πως είναι ξηρά. Τα έχω πλένει. Τα έβαλα σε ένα βαζάκι, έβαλα ένα ποτήρι καθαρό νερό. Και άφησα για 3 ώρες. Τώρα 3 ώρες πέρασαν και κοιτάξτε, μέσα σε 3 λεπτά θα κάνουμε το γάλα. Με 2 απλά βήματα βάζουμε όλα στο blender, στο μίξερ, όπου μπορείτε. Θα χτυπήσουμε. Ξέρετε πόσο νόστιμο είναι. Αρχίζουμε. Κοιτάξτε να δείτε, τώρα βλέπετε πως είναι. Τώρα 1, 2, 3, η φίλη μου θα κάνει το γάλα. Σε αυτό το γάλα μέσα μπορείτε να βάλετε λίγο τζίντζερ, λίγο σκόρδο, μπορείτε να βάλετε χουρμάδες άμα θέλετε γλυκό, μπορείτε να βάλετε κάποια μπαχαρικά που σας αρέσουν ή νομίζετε ότι είναι καλά για την υγεία σας. Αυτό που στάζει κάτω είναι το γάλα. Αυτό που θα μένει πάνω εδώ πέρα στη σίτα είναι πάρα πολύ νόστιμο, σαν γλυκό. Και έτσι εμείς θα χάσουμε 2-3 λεπτά και εσείς το αποτέλεσμα θα δείτε σε τώρα. Ήθελα να σας δείξω τι έμεινε και πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σοβαρότατο, ότι μπορείτε να βάλετε στο ψωμί. Δεν πρόλαβα, εξαφανίστηκε. Ούτε αλάτι, ούτε ζάχαρη, τίποτα, εξαφανίστηκε.